το θέατρο εκτονώθηκε αρκετές ώρες αργότερα. Πάμε αμέσως στον συνάδελφο Βαγγέλη Γκούμα, ο οποίος βρίσκεται έξω από το θέατρο, εισιτήριο και πάλι. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα. Τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Το θέατρο είναι αποκλεισμένο κυριολεκτικά από αστυνομικές κλούβες. Νομίζουμε ότι αν η κάμερα γυρίσει λίγο, θα δείτε ότι γύρω ουσιαστικά στο προάβλιο χώρο του θεάτρου, μπροστά στο πεζοδρόμιο, υπάρχουν κλούβες για το φόβο των Ιουδαίων, προκειμένου να μην σημειωθούν άλλα επεισόδια. Υπάρχει μια μικρή ένταση αυτή τη στιγμή, πολύ μικρή ένταση. 1-2 άτομα έχουν έρθει και φωνάζουν και ζητούν να μην γίνει η παράσταση. Κάτι όμως το οποίο, από ό,τι μάθαμε εμείς από τους ηθοποιούς, είναι αποφασισμένοι να κάνουν την παράσταση. Χθες λοιπόν τα γεγονότα ποια ήταν? Ότι είχαν συγκεντρωθεί. Εσύ ήσουν συνεχώς εκεί, Βαγγέλη, θα πρέπει να πούμε. Ήμουν συνεχώς και μάλιστα. Από πολύ κοντά. Μπορώ να πω ότι να μεταφέρω και την εικόνα και απ' έξω και από μέσα, έτσι. Στην και αρχή, την εικόνα λοιπόν, και το συνέστημα, διότι προφανώς υπήρχε συνέστημα. Κάποιος φόβος, ανησυχία. Να πούμε λοιπόν καταρχάς, να ξεκινήσουμε απ' έξω αυτό το οποίο είδαμε. Είδαμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήταν κυριολεκτικά εξοργισμένοι να πετούν γιαούρτια, κάτι το οποίο φαίνεται λοιπόν και στις πόρτες. Mm-hmm. Κάποιοι άλλοι να χαλάνε τις κλειδαριές προκειμένου να μην μπει κάποιος θεατής. Και να υπάρχει μια μεγάλη ένταση και τους αστυνομικούς σε κάποια στιγμή λοιπόν να προσπαθούν να αποθήσουν το εξοργισμένο πλήθος. Αυτή ήταν η εικόνα την οποία είδαμε έξω. Είχαμε την δυνατότητα, βρήκαμε κάποια στιγμή ένα κενό χρονικό διάστημα και μπορέσαμε και περάσαμε στο εσωτερικό του θεάτρου, όπου εκεί ζήσαμε μαζί με τους ηθοποιούς. Στιγμές αγωνίας, φαντάζομαι. Στιγμές αγωνίας. Οι ηθοποιοί τον δρόμο, εμείς είμαστε λίγο πιο ψύχρεμοι, μοιραστήκαμε μαζί τους την αγωνία. Οι ηθοποιοί ήταν κυριολεκτικά τρομοκρατημένοι από αυτά τα οποία ζούσαν. Αγωνιούσαν για το τι θα γίνει για την παράσταση. Όπως μας είπαν, φοβόντουσαν να νομίζω βγουν και δεν ξέραν. Όχι μόνο για την παράσταση, Βαγγέλη, και για τους ίδιους. Είδαμε και την κυρία Παναγοπούλου, ναι. Τον τρόπο που μιλούσε στο τηλέφωνο. Και η κυρία Παναγοπούλου και ο κύριος Λαέρτης Βασιλείου, mm-hmm. και τα υπόλοιπα παιδιά που ήταν μέσα ήταν ιδιαίτερα φοβισμένα με όλα αυτά τα οποία είχαν συμβεί λίγη ώρα νωρίτερα. Αποκλειστήκαμε μαζί τους μέσα στο θέατρο, δεν μπορούσαμε να βγούμε καθώς η κλειδαριά ήταν χαλασμένη και δεν υπήρχε άλλος τρόπος, άλλη διέξοδος προκειμένου να περάσουμε στο εξωτερικό. Συνεπώς λοιπόν μοιραστήκαμε μαζί τους 4 με 5 ώρες. Τι είδαμε λοιπόν σε αυτές τις 4 με 5 ώρες? Τους ηθοποιούς κλεισμένους ουσιαστικά στον προάβλιο χώρο του θεάτρου, mm-hmm. καθώς φοβόντουσαν έως την ώρα που ήρθαν οι βουλευτές της Δημάρ και του ΣΥΡΙΖΑ, φοβόντουσαν να βγουν στην κεντρική είσοδο του θεάτρου για να μιλήσουν με τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν κλεισμένοι απ' έξω. Στη διάρκεια αυτή λοιπόν υπήρχε μια έντονη κουβέντα για το αν θα πρέπει να κάνουν την παράσταση ή όχι και το τι θα επρόκειτο να γίνει από εκεί και πέρα και όπως μας είπαν πώς είναι δυνατόν λοιπόν κάθε μέρα να ζούμε αυτό. Αυτή την αγωνία. Αυτή την αγωνία λοιπόν. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή για να μπει ένας θεατής μέσα πρέπει κάποιος άνθρωπος να ανοίγει, να ξεκλειδώνει και κάποιος άλλος λοιπόν να ξανακλειδώνει λοιπόν. Αυτή είναι η κατάσταση που επικρατεί. Να επανέλθουμε λοιπόν στα χθεσινά γεγονότα. Δεν ξέρανε πώς να αντιδράσουν. Φοβόντουσαν για τη σωματική τους ακαιρεότητα, δεν μπορούσαν να καταλάβουν για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό και μάλιστα είπαν ότι δεν μπορούσαν να καταλάβουν για ποιο λόγο από την ώρα που δεν είχαν δει την παράσταση, να δουν τι ακριβώς αντιπροσωπεί, για ποιο λόγο διαμαρτύρονται έτσι. Από την άλλη πλευρά, ακούγαμε συνεχώς έξω τις φωνές, ακούγαμε τις απειλές, κυρίως κατά του κυρίου Λαέρτη Βασιλείου, mm-hmm. ο οποίος να πούμε ότι ήταν ο περισσότερο φοβισμένος από όλους, αν θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την έκφραση. Η ώρα περνούσε. Και δεν το έκρυψε καθόλου. Ναι, η ώρα περνούσε, ήρθαν οι βουλευτές εδώ του ΣΥΡΙΖΑ, ήρθαν οι βουλευτές της ΔΗΜΑΡ. Τα πράγματα εκείνη τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή ηρέμησαν και από εκεί και πέρα υπήρξε μια διαπραγμάτευση για το τι ακριβώς θα γίνει. Κανείς δεν ήξερε τι συμβαίνει. Οι έξω ρωτούσαν τους δημοσιογράφους τι γίνεται και οι μέσα ρωτούσαν πάλι εμάς το τι γίνεται. Συνεπώς λοιπόν υπήρχε ένα χρονικό διάστημα 2-3 ωρών όπου κανείς δεν ήξερε πώς θα βγουν έξω ή πότε θα απομακρυνθούν αυτοί οι οποίοι ήταν στο εξωτερικό προάβλιο χώρο. Για μία ακόμα φορά, βέβαια, όσο μας διηγείς εσύ τα γεγονότα, παρακολουθούμε. Νομίζω και ότι τις παρακολουθείτε εικόνες. Και τις εικόνες. Πούμε λοιπόν στη συνέχεια, υπήρχαν πολλές τηλεφωνικές επικοινωνίες της κυρίας Βάσιας Παναγοπούλου και με αστυνομικούς και με ηθοποιούς από τον Σύλλογο των Ηθοποιών. Και ζητούσαν συμπαράσταση βοήθεια, και να έρθουν βοήθεια, τους, βοήθεια και για να προστατεύσουν εδώ, λοιπόν, να συμπαρασταθούν και αν είναι δυνατόν να γίνει παράσταση. Τι έγινε λοιπόν στη συνέχεια? Στη συνέχεια λοιπόν εντελώς ξαφνικά είδαμε το πλήθος να έχει φύγει απ' έξω. Φυσικά επειδή από ό,τι καταλαβαίνω και οι ίδιοι ίσως να κατάλαβαν ότι δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα άλλο περισσότερο και να λένε κάποιοι από αυτούς ότι θα δίνουν ραντεβού για σήμερα ή για τις αμέσως επόμενες ημέρες.
Ο κύριος Λαέρτης Βασιλείου και η κυρία Βάσια Παναγοπούλου. Είναι αποφασισμένοι, λοιπόν, δείχνουν ότι είναι αποφασισμένοι να μην αφήσουν την παράσταση. Έγινε λοιπόν μια μικρή σύσκεψη εκείνη την ώρα και θέλησαν να κάνουν μια πρόβα, μια συμβολική πρόβα. Έτσι, ουσιαστικά να παίξουν ένα μικρό κομμάτι της παράστασης, παρουσία θεατών, σε μια συμβολική έδειξη ότι οι παραστάσεις θα γίνουν και ότι οι ίδιοι είναι αποφασισμένοι στο όνομα της τέχνης να κάνουν αυτό για το οποίο έχουν σπουδάσει, δηλαδή να κάνουν την παράσταση. Τραβήξαμε λοιπόν κάποια πλάνα, ένα πεντάλεπτο περίπου, και μας ζήτησαν αυτά τα πέντε λεπτά να τα προβάλλουμε έτσι ώστε να δείξουμε στον κόσμο, τέλος πάντων σε αυτούς οι οποίους διαμαρτύρονται, ότι οι ίδιοι δείχνουν αποφασισμένοι να κάνουν την παράσταση και να μην σταματήσουν. Σήμερα λοιπόν είχαμε πάλι δηλώσεις των ηθοποιών. Ναι. Αν μπορούμε να ακούσουμε κάποιες δηλώσεις, δεν ξέρω αν θα είναι τώρα. Ενδεικτικό. Ναι. Είναι εύκολο. Μπορούμε να έχουμε τις δηλώσεις. Αλλιώς να σας μεταφέρω. Είναι εύκολο. Της κυρίας Παναγοπούλου και των λοιπόν συντελεστών της παράστασης. Οι συνάδελφοι από το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών μου είπαν ότι αυτές οι εικόνες υπήρχαν μόνο την εποχή της Χούντας. Όταν προσπάθησαν και τελικά το κατόρθωσαν να παιχτεί η παράσταση το μεγάλο μας τσίρκο. Πιστεύω ότι δεν ζούμε την ίδια εποχή, το πολίτευμά μας είναι δημοκρατία, έχουμε το δικαίωμα της ελεύθερης έκφρασης και οι εικόνες αυτές είναι απαράδεκτες. Είναι απαράδεκτες γιατί κάνουν το γύρο του κόσμου, έχουν επικοινωνήσει μαζί μας και από το Reuters. Σε μια εποχή που η Ελλάδα περνάει δύσκολα και το όνομά της πρέπει να είναι ψηλά, το τελευταίο καταφύγιο μας ήταν ο πολιτισμός. Δεν θα μας μείνει τίποτα στο τέλος. Τη νιώθω πολύ παράξενα, γιατί νιώθω ότι αυτή η χώρα έχει αλλάξει τρομακτικά μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Πέρα από το προφανές ότι ζοριζόμαστε όλοι οικονομικά και δυσκολευόμαστε να επιβιώσουμε, άλλος περισσότερο και άλλος λιγότερο, οι κλούβες πλέον είναι στην καθημερινότητά μας. Δεν μ' αρέσει που ζω σε μια χώρα που οι κλούβες είναι στην καθημερινότητά μου. Σε καμία περίπτωση. Καταλαβαίνω την αναγκαιότητα του να γίνεται αυτό σε πολλές περιπτώσεις. Απλώς αναρωτιέμαι γιατί πρέπει πάντα τα πράγματα να φτάνουν στο μη περαιτέρω. Η τρίτη δήλωση είναι προς τους πολίτες που με ακούνε να ξέρουν ότι ακόμα και αν χρειαστεί να γίνει τρίτος παγκόσμιος πόλεμος, ο ναζισμός δεν θα περάσει. Φαίνεται λοιπόν ότι τα πνεύματα δεν λένε να ηρεμήσουν με τίποτα. Είχαμε και έναν άγριο καυγά ανάμεσα στον κύριο Τατσόπουλο και στον κύριο Παναγιώταρο στον Sky. Φύγεται.